την ιστορία του Κολοσσού, αυτό το θέμα, επιτρέψτε μου, το είχα θέσει γύρω στη δεκαετία του 90. Ναι. Ως μηχανικός του Δήμου της Ρόδου, για την πόλη της Ρόδου τότε. Τότε δεν υπήρχε διάθεση, υπήρχαν άλλα πράγματα. Παρήλθε το θέμα 2 χρόνια πριν σε μια επιτροπή που δημιουργήθηκε από το Δημοτικό Συμβούλιο και μετήχαν από διάφορες παρατάξεις καθώς και στελέχη των αρμοδίων ιστορικών υπηρεσιών, της αρχαιολογικής υπηρεσίας, ιστορική, φιλόλογοι κλπ. Για το έμβλημα της Ρόδου. Μάλιστα. Και υπήρξε μια διαδικασία και είδα και 2-3 προσχέδια που έγιναν, μάλιστα το ένα από έναν συνάδελφο μηχανικό και το άλλο από έναν γραφίστα. Με το Φάρο, το Αγίου Νικολάου, με το Ελαφάκι. Είπα τότε στην Επιτροπή ότι αυτό που έρχεται στο μυαλό όλων μας με τη Ρόδο είναι ο Κολοσσός. Ναι. Και όποιον πολίτη όλη της οικουμένης να ρωτήσεις, να του πεις Ρόδος, θα σου πει Κολοσσός. Άρα ο στόχος είναι, θα έλεγα ότι είναι δόκιμο, είναι λογική σκέψη, να το οριοθετήσουμε επιτέλους τον Κολοσσό ως έμβλημα της πόλης μας και του νησιού μας πλέον. Και κάτι και έφτιαξε αυτό το γράφημα, το έκανα 2 χρόνια πριν, Κώστα. Είναι μια σύνθεση του εθνοσύμου μας, ο Κολοσσός στη μέση, το 6 νομίζω το βλέπω. Ναι, το βλέπω, ναι. Ένα μπάνερ από κάτω, μια κορδέλα όπου μπορεί κανείς να αναγράφει και τον Δήμο ή και αν μπορεί να βάλει και δεύτερη κορδέλα να γράφει κάποιες έτερες δομές που μπορούν και αυτές να έχουν μια διαφορετική υιοθέτηση του. Να θυμίσω μόνο στον κόσμο ότι το εθνόσημο είναι αυτό το κυκλικό στεφάνι με το σταυρό στη μέση. Ναι. Η διαφορά είναι η εξής, τι έκανα δηλαδή. Και η σκέψη την αποτυπώνω και στο μικρό αρθράκι που σας έστειλα. Λέω ότι επειδή η υιοθέτηση των συμβόλων της πίστεως θα έλεγα ότι πρέπει να είναι πολύ προσεκτική. Υπάρχει ανεξιθρησκεία και στη χώρα μας, παρότι επικράτουσα θρησκεία όπως και εμείς είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι. Ναι. Η χρήση συμβόλων που ανάγονται σε θρησκευτικές πεποιθήσεις πάει πολύ προσεκτική. Και γράφω ότι αυτό ξεπερνιέται κάνοντας τον σταυρό κόκκινο, γιατί έτσι δείχνουμε στην λαμπρή μεσαιωνική, πολιτιστικά λαμπρή μεσαιωνική ιστορία της πόλης, της Ρόδου και της πόλης της Ρόδου, και μην ξεχνάμε ότι η UNESCO το 89 ανακήρυξε ως μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς στη μεσαιωνική μας πόλη. Οπότε έτσι το σήμα του Σταυρού έχει διτή σημασία. Είναι το οικόσιμο των υποτών, των ναητών, των υποτών της Ιερουσαλήμ, των οσπιτάλιων. Λοιπόν, είναι των υποτών της Ρόδου με το εθνόσημο, το οικόσιμο. Μάλιστα. Συγγνώμη για το θόρυβο, τρυπάνε κάπου δίπλα. Άρα αυτό μπορεί να ξεπεραστεί με αυτόν τον τρόπο. Μ' ακούτε? Ναι, και βέβαια, ναι. Εμείς ακούμε πολύ καλά. Κρίνεται με αυτόν τον τρόπο δηλαδή, γιατί απαντάμε έτσι σε κάποια τυχόν στάση. Ναι. Ο Κολοσσός για το έγχρωμο έμβλημα θα είναι στο χρυσό χρώμα που, όπως γράφω, ανάγεται και παραπέμπει στη καλή εποχή της Ρόδου, την ακμή του πολιτισμού, τα χρυσοπίκυλτα, το χρυσό παρελθόν κλπ. Μάλιστα. Και επίσης αυτό που διεπίστωσαν ότι στο ασπρόμαυρο που θα είναι και στα έγγραφα αποδίδεται ευκρινέστατα. Ναι, όντως το βλέπω κι εγώ εδώ σαν σφραγίδα, στο πούμε πια. Αυτό λοιπόν θα μπορούσε να γίνει καφίτσες, να γίνει πλακίδια, να γίνει σημαίες. Αυτό λοιπόν το έδωσα τότε στην Επιτροπή και τους είπα, δείτε και αυτή την πρόταση, θεωρώ ότι όλοι σκεφτόμαστε το ίδιο. Δεν μπορεί ο Κολοσσός να είναι έξω από τη λογική της πόλης. Ναι, και τώρα πολύ περισσότερο μπορεί να είναι έξω από τη λογική του νησιού, Ναι, έξω από τη λογική του νησιού, και μάλιστα γράφω ότι και ο πρωτούρ μας και η ομαδάρα μας ο Κολοσσός, τον Κολοσσό έχουμε. Ναι, σωστά. Εμείς λοιπόν, αυτό πρέπει, Κώστα, τα εμβλήματα να θεσπίζονται. Υπάρχουν επιτροπές που λειτουργούν στο πλαίσιο του Υπουργείου Εσωτερικών και θεσπίζονται τα εμβλήματα για να μπορούν να χρησιμοποιείς. Αυτό είναι πολύ κοντά στο εθνόσημο. Είναι, θα έλεγα, κραυγάζει από μόνο το ότι είναι η Ρόδος. Και δεν χρειάζεται καν να γράψεις Ρόδο από κάτω. Ναι. Είναι όπως λέμε, ξέρω εγώ, θυμάμαι μια φίρμα λέει Ροδοπάγ. Ρόδος παγάκια. Ναι. Δηλαδή αμέσως είναι αυτονόητες οι αναφορές. Αυτό λοιπόν το έχω σχεδιάσει σε AutoCAD που δουλεύουμε μηχανική με πολλή λεπτομέρεια, το έχω στη διάθεση όλων. Νομίζω, έχω την αίσθηση ότι μιλάω για κάτι που όλοι μας σκεφτόμαστε. Μάλιστα. Δεν νομίζω ότι λέω τίποτα, ούτε σημαντικά ούτε εξυπνάδες. Όχι, είναι μια καλή ευκαιρία όντως να τον υιοθετήσουμε επιτέλους τον Κολοσσό. Δηλαδή είναι μια καλή ευκαιρία. Πότε θα έχουμε αποφάσεις για το Ρόδο? Μπορεί να γίνει το εξής. Μπορεί το έμβλημα αυτό, το οποίο σου είπα, το έχω σε λεπτομέρεια σχεδιάσει με τις λεπτές γραμμές, να το περάσουν από το Δημοτικό Συμβουλίο ή να βάλω μια επιτροπή που να το αξιολογήσει και να υιοθετηθεί.
ή άλλοι να πάμε σε διαγωνισμούς αναζήτησης συμβόλων. Να θυμίσω ότι και η κεφαλή του Θεού Απόλλωνος, του Θεού Ήλιου, έχει χρησιμοποιηθεί παλιότερα, και κάπου είδα και τον Ιβίσκο. Όμως αυτά είναι αθέσπιστα, αθεσμοθέτητα. Ναι. Και επίσης κεφαλή του Θεού Απόλλωνος μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, του Δήμου Θήβα, γιατί να μην είναι. Ναι, σωστά, ναι. Ή του Δήμου, ξέρω εγώ, του Δήμου Τάδε. Ή και το Ρόδον της Ρόδου. Εντάξει, υπάρχει μια απεικόνηση ενός ωραίου άνθους. Που δεν μπορεί να το έχει κατά αποκλειστικότητα. Μπορεί να είναι του Δήμου Ανατολικής Ρωμυλίας. Ναι, σωστά. Ενώ ο Κολοσσός δεν έχει άλλο συνειρμό. Ναι, δεν μπορεί να είναι πουθενά άλλου.